Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα αγαπητοί τηλεθεατές της ΝΕΡΙΤ από την Πάτρα, την πρωτεύουσα του καρναβαλιού της Ελλάδας. Εδώ απόψε χτυπάει η καρδιά της σάτυρας, της αμφίεσης, της υποκριτικής, του τραγουδιού, της μουσικής, της χαράς, του κεφιού. Χτυπάει το καρναβάλι της Ελλάδας, το καρναβάλι που όλη η Ελλάδα έμαθε από την Πάτρα. Εδώ το καρναβάλι δεν είναι έθιμο, είναι τρόπο ζωής μιας πολύ μεγάλης μερίδας ανθρώπων που όλο το χρόνο ασχολείται με αυτό. Η Πέννη Μακρύ και ο Γιώργος Κοντογιάννης, καλησπέρα και από μένα. Θα είμαστε μαζί για να σας παρουσιάσουμε την ποδαράτη παρέλαση, την νυχτερινή ποδαράτη παρέλαση από την Πάτρα. 180 χρόνια μπορούμε να πούμε ότι συμπληρώνονται και με ένα μοναδικό τρόπο η Πάτρα στέλνει το μήνυμα ότι το καρναβάλι είναι πατρινό, ότι γνωρίζουν οι καρναβαλιστές να σατυρίζουν, να καυτηριάζουν, να γελούν, αλλά πάνω απ' όλα με την δική τους ξεχωριστή πινελιά να έχουν ένα δικό τους χρόνο, μια δική τους στιγμή μέσα στον χρόνο που να ξεχνούν τη ρουτίνα της καθημερινότητας, Γιώργο. Έχουμε να δούμε πολλά και ακόμα περισσότερα να δείτε εσείς μέσα από τη συχνότητα της ΝΕΡΙΤ. Αυτό είναι το καρναβάλι, κυρίες και κύριοι αγαπητοί τηλεθεατές. Καρναβάλι σημαίνει μια γλυκιά ελεγχόμενη ελευθεριότητα συναισθημάτων, ψυχής, καρδιάς και σώματος. Το καρναβάλι είναι μουσική, το καρναβάλι είναι ζωή, το καρναβάλι είναι χαρά, το καρναβάλι είναι ελπίδα, το καρναβάλι είναι έρωτας και όλα αυτά η Πάτρα τα έχει στο DNA της. Από τότε που οι πρώτοι εύποροι ευγενείς ήρθαν εδώ, κάπου στο 1880 και έμαθαν στους πατρινούς βλέποντας το πρώτο μπάλ μασκέ τι σημαίνει μεταμφιέζουμε, υποκρίνομαι, υποδίωμε, το πρώτο Σαρδάμ. Σηματοδοτώ, καταδεικνύω, σατυρίζω, αυτοσαρκάζομαι, σαρκάζω. Όλα αυτά τα πράγματα είναι το καρναβάλι. Έτσι λοιπόν μετά από 1,5 αιώνα φτάσαμε σήμερα εδώ που το καρναβάλι με καρδιά το αποκριάτικο παιχνίδι του κρυμμένου θησαυρού, με ψυχή το κρυμμένο θησαυρό που φέτος συμπληρώνει 50 χρόνια και θα σας πούμε αργότερα τι είναι και γιατί έγινε και γιατί λέγεται έτσι, φτάνει στην κορύφωσή του. Να πούμε ότι η παρέλαση έχει ξεκινήσει. Ήδη ο Βασιλιάς Καρνάβαλος φτάνει σε λίγα λεπτά στην πλατεία Γεωργίου. 10 άρματα σήμερα θα παρελάσουν στους κεντρικούς δρόμους της Πάτρας, 141 πληρώματα και 35.000 καρναβαλιστές με την δική τους φωνή και τον δικό τους παλμό θα στείλουν ένα ηχηρό μήνυμα ενάντια στα προβλήματα, ενάντια στην κρίση, ενάντια σε όλα όσα μας βασανίζουν. Ήδη η Πάτρα έχει μπει στους ρυθμούς εδώ και αρκετό καιρό, σήμερα κορυφώνεται και αύριο βέβαια η καρναβαλική περίοδος και νομίζω ότι αυτό που έχουμε δει τουλάχιστον από την προετοιμασία, Γιώργο, είναι ότι θα μας ανταμείψουν οι προσπάθειες τόσο όσων δημιούργησαν μόνοι τους τις στολές όσο και των καλλιτεχνών από το καρναβαλικό εργαστήρι με τα άρματα και τις μάσκες και τις δημιουργίες που έχουν για εμάς. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να πούμε στους τηλεθεατές της ΝΕΡΙΤ είναι ότι αυτά τα άρματα που θα δουν είναι προϊόν μιας δουλειάς ενός ολόκληρου χρόνου, ενός συνεργείου που είναι πρότυπο στην Ελλάδα, ενός συνεργείου που παράγει τεχνογνωσία κατασκευής αρμάτων εδώ και πολλά χρόνια και την οποία έχει εξάγει και εκτός πατρών και σε άλλες πόλεις και όχι μόνο στην περιοχή μας αλλά και σε όλο τον ελλαδικό χώρο. Άνθρωποι που έμαθαν να κατασκευάζουν, πέρασαν σχολή στην κυριολεξία. Το εργαστήριο κατασκευής αρμάτων του Δήμου Πατρέων είναι μια μεγάλη σχολή στην κατασκευή των αρμάτων και θα δείτε τις δημιουργίες τους σε λίγο, δημιουργίες που συμπεριλαμβανομένης και της οικονομικής δυσκολίας και της κρίσης δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από τα καρναβάλια της Ευρώπης. Ο καρνάβαλός μας είναι ένας φοβερός τύπος φέτος. Είναι με ανατολίτικο χρώμα. Έχει μια τεράστια κακάσκημη μύτη και ένα σαρίκι ειδικό, αλλά έχει ένα... Είσαι άδικος, Γιώργο, γιατί νομίζω ήθελες εσύ να είσαι ένας από τους βασιλείς εδώ στην Πάτρα και είσαι άδικος, νομίζω. Όχι, δεν είχα ποτέ μου βασιλικές τάσεις, απλά θέλω να πω πως αυτή η ωραία ασχήμια που έχει ο καρνάβαλος είναι η σάτυρα, γιατί ο καρνάβαλος είναι ένα είδωλο που το βράδυ της Κυριακής το καίμε. Και παίρνει μαζί του τις πίκρες μας και τις στενοχώριες μας, τον πετάμε στη θάλασσα αφού έχουμε διασκεδάσει μαζί του και έχουμε περάσει καλά. Σίγουρα, βέβαια να πούμε ότι συνοδεύεται και από την μεγαλειοτάτη Βασίλισσα, η οποία χαιρετάει τα πλήθη. Περιμένει και αυτή την δική της ξεχωριστή πορεία στην Πάτρα. Είναι η Νάσκια Στεφανίδη φέτος η Βασίλισσα του καρναβαλιού. Είναι μια κοπέλα με πολύ όμορφα μάτια και πολύ ωραίο παρουσιαστικό. Θέλω να πω στους τηλεθεατές πως
η διαδικασία της επιλογής της Βασίλισσας είναι μια ιστορία κάθε χρόνο στην Πάτρα. Σίγουρα. Που γίνεται από επιτροπές, από ανθρώπους που ασχολούνται με το πατρινό καρναβάλι χρόνια και που φροντίζουμε να είναι πάντοτε κορίτσια, όμορφα κοριτσόπουλα της πόλης που σπουδάζουν εδώ, που ζουν εδώ ή που δεν είναι απαραίτητο να σπουδάζουν και να δουλεύουν. Η Νάσια σπουδάζει στον Πύργο, στο τμήμα μέσω μαζικής ενημέρωσης. Όμως εμένα αυτό που με ενθουσίασε φέτος και νομίζω αυτό θα το συνυπογράψεις, Γιώργο, είναι ότι στην προκήρυξη για τη θέση της Βασίλισσας ήταν από 18 μέχρι 108 ετών. Θα ήταν εξαιρετικά διαφορετικό να είχαμε μία έμπειρη Βασίλισσα. Αλλά έχουμε τη φρέσκια Νάσια Στεφανίδη και θα τη χαρούμε. Από το να έχουμε λίγο συντεμένη Βασίλισσα, προτιμήσαμε να έχουμε μια πανέμορφη κοπέλα. Θέλω να πω όμως ότι κάποια στιγμή εδώ οι δημοτικές αρχές πρέπει να σκεφτούν πολύ σοβαρά να βγει ένα άλμπουμ όλες τις βασίλισσες του καρναβαλιού. Σίγουρα. Για να δούμε η πρώτη βασίλισσα πόσο χρονών είναι σήμερα. Γιατί από ό,τι ξέρω είναι η πρώτη βασίλισσα του καρναβαλιού ήταν κάπου στο 46-47. Εκεί ήτανε. Στα δύσκολα χρόνια που η Ελλάδα έβρισκε τον εαυτό της μετά τον πόλεμο, στην Πάτρα έγινε καρναβάλι. Μάλιστα οι ιστορικοί λένε ότι το χειμώνα του 43, τον κρύο παγωμένο χειμώνα του 43 που ήταν ο χειρότερος για τη χώρα, εδώ τόλμησαν κάποιοι τρελοί εντός ή εκτός εισαγωγικών πατρινοί και έβγαλαν καρνάβαλο που τον έσερνε άλογο πάνω σε κάρο. Αυτό το γράφει ιστορία. Πάντως να πούμε ότι είναι η μόνη περίοδος ανάμεσα στο 40 με το 50 που δεν είχαμε τόσο έντονο παλμό στο καρναβάλι όσο είχαμε λόγω του πολέμου. Βέβαια, όπως είχαμε τα επόμενα χρόνια και έχουμε και τις δράσεις, δεν έχουμε μόνο την παρέλαση, έχουμε πολλές εκδηλώσεις σε πολλά δρόμενα τα οποία συμβαίνουν στην Πάτρα καθ' όλη τη διάρκεια της περίοδου της καρναβαλικής που ξεκινά του Αγίου Αντωνίου. Είναι η αρχή του Τριωδίου. Του Τριωδίου ακριβώς. Εκείνη την ημέρα κάνουμε την τελετή έναρξης του Πατρινού Καρναβαλιού στις 17 του Γενάρη, μια θαυμάσια εκδήλωση που ξεκίνησε από το 1994 και γίνεται για να επιμικρύνεται η προβολή του καρναβαλιού. Ακριβώς. Να πούμε, Γιώργο, ότι και το τραγούδι που ακούμε τώρα είναι το τραγούδι που δημιουργήθηκε φέτος με αφορμή τα 50 χρόνια που συμπληρώνει ο Κρυμμένος Θησαυρός. Δημιουργήθηκε από πατρινούς, είναι στιχουργή πατρινή, μελοποιήθηκε από πατρινό, είναι αφιερωμένο στα 50 χρόνια, είναι η πρώτη φορά που ακούγεται στο πατρινό καρναβάλι και βέβαια να στείλουμε μηνύματα ότι εδώ όλα δημιουργούνται σε ντόπιο υλικό. Ό,τι αυτό σημαίνει. Ελπίζω με το καλό. Θέλω να πω έτσι δύο ιστορικά πράγματα, δύο ιστορικά στοιχεία για να ξέρουν και οι τηλεθεατές. Το καρναβάλι της Πάτρας στα όλα τα περισσότερα χρόνια της ιστορίας του ήταν κυρίως τα άρματα. Το 1965 ο Νίκος Μαστοράκης μαζί με την Έλπα σκέφτηκαν ένα παιχνίδι μεταμφιεσμένων μέσα σε αυτοκίνητα, όπου τα μέλη των αυτοκινήτων ονομάστηκαν πληρώματα και τα αυτοκίνητα έψαχναν για τον αποκριάτικο Κρυμμένο Θησαυρό. Ήταν ένα παιχνίδι control, σαν εκείνο που αργότερα παίζαμε και το λέγαμε Pac-Man στα φλιμπεράκια όταν μεγαλώσαμε λίγο. Ψάχναν λοιπόν οι καρναβαλιστές μέσα στα αυτοκίνητα με τα μεταμφιεσμένα αυτοκίνητα και τους ίδιους μεταμφιεσμένους να βρουν το παιχνίδι του αποκριάτικου Κρυμμένου Θησαυρού. Το 1979 η Δημοτική Αρχή για λόγους οικονομικούς πάντρεψε το καρναβάλι με το Κρυμμένο Θησαυρό και έτσι τα πρώτα πρόσωπα, τα πρώτα άτομα, οι πρώτοι καρναβαλιστές βγήκαν από το άρμα, από το αυτοκίνητο το μεταμφιεσμένο και είχαμε τα πρώτα πεζοπόρα, για να το πούμε έτσι, τμήματα του καρναβαλιού. Και σήμερα βέβαια να πούμε ότι λέγεται ποδαράτη ακριβώς επειδή δεν έχουμε τόσα άρματα και τα πληρώματα είναι πεζή, δηλαδή και τα πληρώματα που αύριο θα έχουν άρματα σήμερα δεν τα έχουν και το καρναβαλικό συνεργείο δεν παρουσιάζει σήμερα όλα τα άρματα που έχει δημιουργήσει. 10 από τα 15 θα δούμε σήμερα, έχουμε πολλά να δούμε και αύριο. Ήδη σε λίγα λεπτά θα φτάσει εδώ ο Βασιλιάς. Έτσι βγήκε το ποδαράτη. Σήμερα η παρέλαση αυτή παλιότερα αφορούσε αυτούς που είχαν άρματα και δεν τα παρουσίαζαν το Σάββατο και τα παρουσίαζαν την Κυριακή στην παρέλαση. Μπροστά λοιπόν, γιατί τώρα θα δούμε εικόνες από την είσοδο του Βασιλιά Καρνάβαλου στην πλατεία Γεωργίου, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί τηλεθεατές της Νέριτ, έρχεται το πλήρωμα 74, ένα ιστορικό πλήρωμα. Και μπροστά βεβαίως από όλους ο φετινός πρόεδρος της κοινοφελούς επιχείρησης Πατρινό Καρναβάλι, ο κ. Νίκος Χρυσοβιτσάνος, που ανοίγει την παρέλαση μαζί με τα μέλη του πληρώματος 74 και τα μέλη της Κριτικής Επιτροπής. Και τα μέλη της Κριτικής Επιτροπής. Εδώ και ανοίγουν ουσιαστικά την παρέλαση, θα τους περιμένουμε εδώ. Είναι ξεχωριστοί, είναι ασπρόμαυροι, αλλά έχουν μια δική τους μοναδική ιστορία. Θα πλησιάσουμε, όπως καταλαβαίνετε, κάποιον για να μας μιλήσει και δεν είναι άλλος αυτός από τον πρόεδρο της κοινοφελούς. Θα πας, παίρνει κοντά του, να πλησιάσεις τον πρόεδρο.
να μας πει δυο λόγια. Βέβαια. Καλησπέρα και χρόνια πολλά, Πρόεδρε. Χρόνια πολλά, να είμαστε καλά και του χρόνου 30.000 καρναβαλιστές πίσω, περιμένουμε να τους δείτε. Όλο κέφι Πάτρα σήμερα, να είμαστε καλά. Νομίζω όλα τα προβλήματα σήμερα πάνε στην άκρη. Το είχε πει και ο Δήμαρχος, ο κύριος Πελετίδης, ότι όλα στην άκρη τα αφήνουμε. Η κατάντια της κρίσης θα γίνει λίγο παρελθόν, έστω για ένα διήμερο. Αυτό ακριβώς, θα αφήνουμε πίσω για 2 μέρες και από Τρίτη ξανά. Αλλά τώρα γλεντάμε, χαιρόμαστε, αυτό. Ο Βαρουφάκης μόνο λείπει από τα άρματα, Πρόεδρε. Δεν το πρέπει να προλάβαμε μάθουμε. γιατί δεν βρίσκαμε κόκκινο γιακά. Είχε γίνει μια προσπάθεια από το Καρναβαλικό Συνεργείο, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί τηλεθεατές της ΝΕΡΤ, να φτιαχτεί. Θα δείτε βέβαια άλλα άρματα με πολιτικά πρόσωπα, αλλά δεν πρόλαβαν το Βαρουφάκι. Άγγελος Πολυδωρόπουλος. Η ψυχή του πατρινού Χρόνια πολλά, Καρναβαλιού, καλά. πάρα πολλά χρόνια στις επιτροπές. Άγγελε, Χρόνια πολλά, τίποτα άλλο. Χρόνια είμαστε πολλά, να γεροί. είμαστε καλά Να γεροί. είστε καλά. Να ξανακάνουμε καλύτερο καρναβάλι. Να είμαστε καλά, να είστε καλά και εσείς. Πρώτο της Ευρώπης. Βέβαια, εδώ είναι η καρδιά του καρναβαλιού της Ελλάδας. Άνθρωποι με ιστορία, Οι πιο άνθρωποι που πολλοί έχουν... άνθρωποι γιορτή στην Ελλάδα, τόσες χιλιάδες άνθρωποι στους δρόμους. Λοιπόν, αυτός, κυρίες και κύριοι, είναι ο Βασιλιάς Καρνάβαλος. Αυτός είναι ο Βασιλιάς λοιπόν που τον ετοίμαζαν. Βλέπουμε εδώ και τα άλογα μπροστά. Τα χρώματα κυριαρχούν. Το θέμα είναι Oriental και βέβαια μας ταξιδεύουν στην Ανατολή. Όλοι οι άνθρωποι του Καρναβαλικού Συνεργείου έχουν δώσει τον καλύτερό τους σε αυτό για να δημιουργήσουν τα άρματα τα οποία είναι από απλά υλικά. Πελιζόλ και βέβαια τέχνη μαζί με υφάσματα και πολύ απλά υλικά συνθέτουν αυτό το μεγάλο δημιούργημα. Νάτι και ελέφαντες εδώ, Γιώργο. Ναι, η σύνθεση αφορά κάτι μεταξύ Ινδίας και Ναι. Ινδικά στοιχεία έχει. ναι, καρναβαλιού της Πάτρας, της Ευρώπης και της Ινδίας, όλα μαζί. Λοιπόν, πρέπει να υποδεχτούμε τώρα και τη Βασίλισσα, την Άσια Στεφανίδη. Η Νάσια Στεφανίδη να πούμε ότι είναι στην κορυφή του μεγαλύτερου άρματος που έχει κατασκευαστεί φέτος από το Καρναβαλικό Συνεργείο, Γιώργο. Είναι 12 μέτρα μήκος, έχω εδώ και τον πολύτιμο βοηθό, 4,5 μέτρα πλάτος και βλέπουμε ότι πλαισιώνεται και Βασίλισσα άλογα. είναι αυτή, αλίμονο. Βασίλισσα είναι. Και η αμφίεσή της βέβαια Εκείνο που κατάλληλη. θέλω να πω είναι ότι παλιότερα η Βασίλισσα του πατρινού Καρναβαλιού ήταν πάνω σε άνθινο άρμα. Η τεχνογνωσία αυτή της κατασκευής των άνθινων αρμάτων άρχισε λίγο να φθήνει τα τελευταία χρόνια και πρέπει ο Δήμος να κάνει μια προσπάθεια να τα αναβιώσουμε. Η παλιά οικογένεια Μαρούδα εδώ στην Πάτρα, παλιά οικογένεια Ανθοπολών ήταν αυτή που έφτιαξε τα πρώτα άρματα πάπου προς πάπου και αργότερα η τεχνογνωσία πήγε στις νεότερες γενιές, αλλά τα τελευταία χρόνια δεν τα βλέπουμε. Έτσι λοιπόν τα άνθινα άρματα της Βασίλισσας έχουν αντικατασταθεί από κατασκευές επίσης πάρα πολύ ωραίες του Καρναβαλικού Συνεργείου, πάνω στα οποία είναι η εκάστοτε Βασίλισσα. Βέβαια. Η συγκεκριμένη βέβαια να πούμε, το προαναφέραμε κιόλας, ότι είναι φοιτήτρια στο τμήμα πληροφορικής και μέσω μαζικής ενημέρωσης στο ΤΕΗ στον Πύργο, επελέγει ανάμεσα σε 19 υποψηφιότητες και όλες ήταν μία και μία. Η Νάσια Στεφανίδη όμως κέρδισε τον τίτλο της Βασίλισσας και έχει εδώ και όλη της βέβαια τη συνοδεία. Δεν είναι μόνο μια απλή Βασίλισσα. Αυτό ήθελα να πω για τη συνοδεία της. Και του χρόνου. Και του χρόνου να είστε καλά. Καλό καρναβάλι σε όλο τον κόσμο, στον κόσμο που συμμετέχει και στον κόσμο που μας παρακολουθεί και θα έχει την ευκαιρία μέσα από τη συχνότητα της Μέρη να δει τι συμβαίνει στην Πάτρα και να ευχηθούμε την επόμενη χρονιά να είναι και αυτός εδώ για να δει πώς οι Πατρινοί γιορτάζουν αυτό το θεσμό που τον έχουν δημιουργήσει, τον έχουν αγαπήσει και τον θέλουν να αναπτυχθεί και ακόμα περισσότερο. Χιλιάδες επισκέπτες από όλη την Ελλάδα έρχονται κάθε χρόνο στην Πάτρα και ο κυριότερος όγκος τα τελευταία χρόνια είναι οι φίλοι, οι συγγενείς και οι άνθρωποι των φοιτητών και των φοιτητριών που αποτελούν την καρδιά των επισκεπτών, αλλά και μεγαλύτερης ηλικίας άτομα, οικογένειες. Τα ξενοδοχεία έχουν τις τελευταίες μέρες χτυπήσει λίγο κόκκινο
λίγο κόκκινος. Ακριβώς. Το υπεραστικό κτέλ Αχαΐας λειτουργήσε με δρομολόγια κάθε 5 λεπτά, κυρίως από την Το Αθήνα. οποίο υπεραστικό κτέλ έκανε και μια καινοτομία για δεύτερη χρονιά. Όποιος φοιτητής ή φοιτήτρια έδειχνε το πάσο του, είχε εισιτήριο για Πάτρα από οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδας 50% έκπτωση. Ακριβώς. Αυτό Γι' ήταν πάρα πολύ σημαντικό για πρέπει την Πάτρα. νομίζω ακριβώς να επενούμε τέτοιες προσπάθειες οι οποίες βοηθούν με τον δικό του τρόπο καθεμία να έχουμε ένα δυνατό καρναβάλι. Λοιπόν, πάμε να υποδεχτούμε και να σχολιάσουμε τώρα ένα πολιτικό άρμα. Ιδού, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί τηλεθεατές της ΝΕΡΙΤ, το πρώτο άρμα Τσίπρα σε καρναβάλι της Ελλάδας. Και πού αλλού στη Μάτρα. Είναι το άρμα που φέρει τον τίτλο Εκλογές 2015, τι πιο επίκαιρο, καθώς είχαμε Βέβαια, τώρα εντάξει. εκλογική αναμέτρηση. Δεν είναι μόνο το είδωλο του Πρωθυπουργού, είναι και άλλων. Είναι η Μέρκελ, είναι ο Σαμαράς, είναι Εμένα, ο Γιώργο, μου Βενιζέλος. αρέσει το τιτίβισμα της Μέρκελ στο αυτί του Σαμαρά. Αλλά ο Αλέξο Τσίπρας είναι χαμογελαστός. Έχει το ευρώ συγκεκριμένη- και τη δραχμή. Κρατάει στο ένα χέρι τη δραχμή και στο άλλο το ευρώ. Πραγματικά μοναδικό. Αλλά Ο Αντώνης νομίζω Σαμαράς, και οι δημοσιογράφοι κάτω, τι σου λένε. οι δημοσιογράφοι είναι ο Δημήτρης ο Καμπουράκης είναι ο καλύτερος από όλους κατά τη γνώμη μου. Ναι. Εμένα μου αρέσει πολύ όμως η Μέρκελ, επιμένω. Είναι τόσο γλυκιά εκεί που κάθεται στο αυτί του Σαμαρά Η και τι του Η μουρμουρίζει. Μέρκελ είναι στο αυτί του Σαμαρά και του ψιθυρίζει, του δίνει εντολές. Γιώργο, στη συνέχεια Μ' θα αρέσει ήταν που είναι. ευκαιρία να αρέσει. κάνεις και μία μίμηση, γιατί ο κόσμος αργότερα ξέρει αρέσει το πάρα μοναδικό σου πολύ. ταλέντο. Μου αρέσει πάρα πολύ που βλέπω έτσι το άρμα του Πρωθυπουργού χαμογελαστό και αισιόδοξο και ελπιδοφόρο. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Έχουμε βέβαια και το επόμενο άρμα που είναι ήδη μπροστά μας και το θέμα νομίζω είναι χορεύοντας με τους κλόουν. Και να πούμε ότι το έχει σχεδιάσει ο Νίκος Λιβάνης και ο Νεκτάριος Σαριγιάννης. Θα ήταν καλό να λέμε και λίγο και τους ανθρώπους που έχουν σχεδιάσει και δημιουργήσει και τα άρματα αυτά. Είναι λοιπόν με καλλιτεχνική διάθεση όπως μπορούμε να δούμε, ευχάριστο, χαρούμενο, Είναι με μια φιγούρες ξαπλωτές. πάρα πολύ ωραία σύνθεση και δύσκολη κατασκευή, πάρα πολύ ωραία. Και χρησιμοποιείται και κοτετσόσημα. Έχουν οι άνθρωποι από το καρναβαλικό συνεργείο μια μοναδική πατέντα να το Το λένε χρησιμοποιούν. ακριβώς έτσι, το τετσόσημα. Κοτετσόσημα. Πίσω έρχεται ένα άρμα που συζητήθηκε πολύ τον τελευταίο καιρό εδώ. Είναι ένας γέρος ο οποίος συζητήθηκε δηλαδή από τα τοπικά κανάλια, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί τηλεθεατές της ΝΕΡΙΤ, που έχουν κάνει ρεπορτάζ κατά τη διάρκεια της κατασκευής των αρμάτων. Είναι ένας γέρος ο οποίος ο καημένος είναι στο νοσοκομείο και είναι μεταξύ παιδί και μετάκησης αίματος. Και εξοδίου ακολουθίες, γιατί τους μεταφέρουν 4, Γιώργο, και Είναι όχι 2. αυτό που λέει ο λαός, τον πάνε 4. Αυτό. Είναι λοιπόν το παιδί. Αυτό το τίτλο έχει το συγκεκριμένο άρμα και βέβαια παρουσιάζει για ακόμα μια φορά την τραγελαφική κατάσταση που αντιμετωπίζουν οι ασθενείς στα νοσοκομεία της χώρας. Είναι ένα ρεπορτάζ που νομίζω το έχουν κάνει οι συνάδελφοι σε όλη την Ελλάδα. Απανταχού οι δημοσιογράφοι έχουν ασχοληθεί και απανταχού οι πολίτες έχουν αγανακτήσει με το Θέλω να δημόσιο πω σύστημα. για τους τηλεθεατές ένα ιστορικό κομμάτι του καρναβαλιού και των αρμάτων. Αν δεν μ' απατάει η μνήμη μου στα όσα έχω διαβάσει, το 1975 ο βασιλιάς Καρνάβαλος σηκώθηκε όρθιος στα πόδια του στην πλατεία Γεωργίου. Ήταν ένα άρμα κατασκευής 100% των συνεργείων της Δημοτικής Αρχής εκείνης της εποχής και ήταν εντυπωσιακό ότι με μηχανισμό, φαντάζομαι με μανιβέλα και όχι με τηλεχειρισμό, σηκώθηκε όρθιο και η ιστορία λέει και οι φωτογραφίες λένε το τι κλάμα έριξαν τα πιτσιρίκια γύρω-γύρω που έβλεπαν με τους γονείς τους από τις πλατείες και από τα πεζοδρόμια και από τις εξέδρες. Λοιπόν, πρωτοπόρησε η Πάτρα πάντοτε σε αυτά τα πράγματα, πρωτοπορούσε και πρωτοπορεί και τώρα. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ που να δώσουμε ακόμα ένα στοιχείο. Το 1994 γίνονταν περίπου 10 έως 12 καρναβάλια με παρελάσεις και με άρματα σε όλη την Ελλάδα. Σήμερα γίνονται πάνω από 40 και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι εμείς πατρινοί που δώσαμε την τεχνογνωσία και που σπήραμε και το πνεύμα το καρναβαλικό σε πάρα πολλές πόλεις, μικρές και μεγάλες σε όλη την χώρα. Γιατί το καρναβάλι μπορεί εδώ να είναι τρόπο ζωής και αλλού να είναι έθιμο, αλλά έχει πάντα την ίδια πεμπτουσία. Και η πεμπτουσία του είναι αυτή ακριβώς η χαρά, το κέφι και ελπίδα για τη ζωή, τον έρωτα, τη σχέση των ανθρώπων, την ειρήνη,
και πολλά άλλα μηνύματα μπορεί να περάσει κανείς μέσα από το καρναβάλι. Να πούμε ότι όσο έλεγες αυτά, Γιώργο, εσύ, και αναφέρες βέβαια και τα μικρά παιδιά που τρόμαξαν τότε με τον Βασιλιά Καρνάβαλο που σηκώθηκε, πέρασαν και 2 άρματα από το καρναβάλι των παιδιών. Για τα τελευταία χρόνια, εκτός από το καρναβάλι των μεγάλων, έχουμε και την παρέλαση των μικρών που πραγματοποιήθηκε το προηγούμενο Σαββατοκύριακο στην Πάτρα και είχαμε παιδικά άρματα. Μερικά εξ αυτών παρελάβουν σήμερα. Ήταν αυτό που πέρασε νωρίτερα το κάστρο και ο τραγουδιστής Πρίγκιπας. Και να το εξακολουθούμε και έχουμε τέτοια παρέλαση αρμάτων. Συνέχεια όλα αυτά τα άρματα που βλέπουμε είναι και το τρενάκι και το καράβι. Είναι από το καρναβάλι των παιδιών. Να προσθέσω ότι κάποια από τα άρματα αυτά έχουν χορηγούς τοπικές επιχειρήσεις, βιομηχανίες και εταιρείες που βοηθούν, που συμβάλλουν στην κατασκευή κάποιων αρμάτων. Και η πόλη και ο Δήμος ευχαριστούν πάντοτε αυτούς τους χορηγούς των αρμάτων. Αλλά να πω και κάτι ακόμα, λίγοι ξέρουν πως μετακινούνται αυτά τα άρματα. Μετακινούνται με τρακτέρ, τα οποία είναι καλυμμένα μπροστά και πίσω έχουν πλατφόρμες. Οι δε οδηγοί των τρακτέρ, οι περισσότεροι, είναι παιδιά παππούδων και μπαμπάδων που έκαναν την ίδια δουλειά τα προηγούμενα χρόνια στα προηγούμενα καρναβάλια. Δηλαδή είναι μια μεγάλη οικογένεια το Πατρινό Καρναβάλι, γι' αυτό λέω ότι είναι ένας τρόπος ζωής. Πραγματικά, και δεν ξέρει ο κόσμος πόσοι καλλιτέχνες έχουν βγει από αυτό, από αυτή τη διαδικασία. Σκηνοθέτες, σκηνογράφοι, δημιουργοί στολών, άνθρωποι οι οποίοι εμπνεύστηκαν από το Πατρινό Καρναβάλι, ξεκίνησαν το έργο τους ερασιτεχνικά, εθελοντικά, τελικά αγάπησαν τη δημιουργία και ασχολήθηκαν και επαγγελματικά με αυτό το οποίο είχαν πρωτοσυναντήσει. Και νομίζω ξεκινάει η παρέλαση, Γιώργο, των πληρωμάτων. Αυτό που είπες είναι σημαντικό. Πάει και το κέφι και η πατρινή τρέλα και η καρναβαλική τρέλα, αλλά και η τέχνη, η δημιουργικότητα και η φαντασία από γενιά σε γενιά, από πάπου προς πάπου. Πέρασε το πρώτο πλήρωμα η έκτοτη Άγγελη και τώρα έρχεται. Ήταν το γκρουπ 37. Το μη στάξει και μη βρέξει. Δείτε κυρίες και κύριοι. Είναι ένα ιστορικό πλήρωμα, να πούμε αυτό. Είναι μια από τα κατασκευή που έχει κερδίσει πολλά βραβεία, γιατί και με αυτό το κριτήριο έχουμε τη σειρά στην παρέλαση, Γιώργο, να το πούμε και αυτό. Καθ' όλη τη διάρκεια παίζουν παιχνίδια, κερδίζουν, παίρνουν βραβεία και έτσι έχουμε και την σειρά στην παρέλαση του νεκρού. Ακριβώς, είναι η ομάδα του Βασίλη του Χατζησταύρου. Δείτε μια κατασκευή η οποία είναι χειροποίητη. Αυτό, η ανάποδη ομπρέλα στο κεφάλι με τους κρίκους, τα ποτήρια και τις μάσκες, είναι πράγματα φτιαγμένα στο χέρι από ανθρώπους που τα δουλεύουν στα σπίτια τους, που τα δουλεύουν στα μαγαζιά τους, στις επιχειρήσεις τους, στα γραφεία τους. Όσο και αν κάνει εντύπωση σε κάποιους που δεν έχουν έρθει στην Πάτρα ή δεν ξέρουν πώς γίνονται όλα αυτά, τους τα λέμε για να τα ξέρουν. Εδώ σήμερα πήγα σε ένα εστιατόριο να πάρω φαγητό για κάποια ηλικιωμένα άτομα της οικογένειάς μου. Και μέσα στο εστιατόριο, ο εστιάτορας, ο Τάσος ο γιατράς με τη Σπυριδούλα, που είναι παιδιά που κάνουν γκρουπ χρόνια στο καρναβάλι, μοίραζαν στολές ανάμεσα στα φαγητά και στα ψυγεία. Δηλαδή. Είναι μια εξαιρετική διαδικασία σήμερα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, κυρίες και κύριοι, αυτές τις μέρες που μπορεί να υπάρχει μια καρναβαλική στολή στην Πάτρα. Το γεγονός ότι ανεβαίνεις ακόμα και στη Γερμανού και βλέπεις ένα κεντρικό δρόμο για όσους δεν γνωρίζουν και βλέπεις άτομα σε ουρά να περιμένουν για στολές, σε βάζει σε ένα κλίμα. Και να η σύμπραξη των γκρουπ 30, 76 και 162. Να πούμε ότι έχουμε και τέτοιες συμπράξεις που πολλά γκρουπ βγαίνουν σαν ένα στο καρναβάλι και είναι η Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων και σατυρίζει βέβαια τα θαύματα που τα τελευταία χρόνια, Γιώργο, περιμέναμε και άλλα που ζήσαμε. Είναι αυτό που βλέπουμε εκπληκτικό. Είναι ένα στοιχείο που στα τελευταία χρόνια στο καρναβάλι της Πάτρας το έχουμε συνηθίσει εμείς. Κάποια πληρώματα συγχωνεύτηκαν, κράτησαν τους αριθμούς τους, βγάζουν ένα πλήρωμα και κάνουν μια θαυμάσια δουλειά και τρεις μαζί και τιμούν την ιστορία τους. Λένε είμαστε η συνεργασία του τάδε πληρώματος και κάνουν μια δουλειά φανταστική. Είναι να ξαναθυμίσουμε στους τηλεθεατές και τις τηλεθεατρίες της Νέριτ τώρα η σειρά πληρωμάτων που διακρίθηκαν τις ερωτήσεις και στα θέματα, γιατί εδώ τα παιδιά, τα μικρά και μεγάλα παιδιά από 8 έως 108 ετών στην Πάτρα τρέχουν και για τον κρυμμένο του Σταυρό που συμπληρώνει φέτος 50 χρόνια, γίνεται 50άρης από το 1965. Έπαιξαν, έλυσαν γρίφους, έψαξαν στην πόλη, βρήκαν τον κρυμμένο θησαυρό και ανάλογα με τους βαθμούς τους οποίους συγκέντρωσαν έχουν καταταγεί και έχουν ολοκληρώσει. Χρόνια πολλά, να είστε καλά και Να είστε καλά και του χρόνου. Να είστε καλά και εσείς. Είσαστε το γκρουπ Πλήρωμα 39. 39, Θέρος.
Θεριστές. Και το Θέρος, ένα από τα καλλιτεχνικά γκρουπ, με την έννοια ότι έχουν τις στολές τους δημιουργήσει οι ίδιοι, είναι όλες χειροποίητες, και οι κατασκευές που κρατούν στα χέρια τους, αλλά και οι στολές τις οποίες φορούν τα μέλη του πληρώματος. Είχε το πιο μικρό μέλος πληρώματος αυτό το πλήρωμα που έχω δει μέχρι ώρας. Πόσο Ένα ήταν, παιδάκι Γιώργο? το οποίο δεν πρέπει να είναι πάνω από 6 μηνών σε ένα καρότσι. Χρόνια πολλά, να είστε καλά. Είναι αυτό που λέμε καρναβαλιστής από κούνια. Αυτός ήταν, καρναβαλιστής στο καρότσι του. Γιώργο, αυτό θα ήθελα να το πεις, είναι το group 40 και αριθμεί 40 μέλη. 40 μέλη, ναι. 40 μέλη. Τι είναι το group 40? Μάλλον Πολιτικό τον το είπαμε. θέμα τους. Βλέπω στα καπέλα εφορία, Ταϊπέδ, Τρόικα. Ο Νίκος ο Μαρμαράς είναι επικεφαλής. Χρόνια μια ομάδα με τον Νίκο. Γεια σου Νίκο, χρόνια πολλά. Και ο Βασίλης και ο Νίκος ο Και ο Κανελάκης Νίκος μαζί, Κανελάκης. που φτιάχνουν αυτή την ομάδα χρόνια. Γιώργο, Ο Νίκος ο Κανελάκης έχει διακριθεί στα καρναβάλια της Πάτρας για τα άρματα της πολιτικής σάτυρας. και Παλιότερα. αυτό πολιτικό group είναι. Περικοπές, Ναι. τα υπέδα, μπλε πράσινο. Και θέλω να πω εδώ ότι υπάρχει ένας χώρος, οι παλιές αποθήκες του ΑΣΟ στις Ιτιές, 5.700 τετραγωνικά, που ο Δήμος έχει παραχωρήσει στους ιδιώτες, στους πολίτες, στους καρναβαλιστές, όσοι φτιάχνουν άρματα και κατασκευάζουν εκεί τα άρματά τους. Αυτός ο κύριος που βλέπεις την προηγούμενο Σάββατο ήταν στο νοσοκομείο, είχε χτυπήσει το δρόμο και τον είδα και του λέω θα βγεις στην παρέλαση, βεβαίως μου λέει, και τώρα είναι εδώ. Εννοείται. Εννοείται. Και η πλερέζα που φόραγε ήταν απλά γιατί δεν μπορούσε να συμμετέχει όλες τις μέρες. Δάλλως θα Είναι τα ήταν πληρώματα 36 και 38 τώρα. Και 38 λοιπόν. Και εδώ μέσα στην κορνίζα το μήνυμα που στέλνουν οι καρναβαλιστές. Εξαιρετικά όμορφη στολή και αυτή. Στους τόνους του άσπρου μαύρου έπαιξαν βέβαια εδώ, όπως βλέπουμε. Και νομίζω ότι και σε αυτό το πλήρωμα η συμμετοχή είναι χρόνων. Εδώ και πολλά χρόνια συμμετέχουν στο καρναβάλι, συμμετέχουν στα παιχνίδια του Κρυμμένου Θησαυρού, έχοντας καταφέρει να συγκεντρώσουν πολλά. Θέλω να παρακαλέσω τον καμεραμάν μας να δείξει το ταπί χεμπό, μια παροδία της ιστορίας του περιοδικού Charlie Hebdo που λέει Charlie Hebdo. ταπί και ζεσουί ταπί. Ζεσουί ταπί. Όλες οι παραφράσεις έχουν γίνει και αυτό από τα ιστορικά πληρώματα. Χρόνο, να είστε καλά παιδιά, να είστε καλά. Ό,τι θέλεις έχει ακουστεί από το Ζεσουί Charlie. Εδώ όπως καταλαβαίνετε κυρίες και κύριοι αγαπητοί τηλεθεατές της Merit, μεγάλη πόλη, μικρή κοινωνία, μας ξέρουν όλοι αυτοί, εμένα και την Μπέννη Μακρύ, και όσο να είναι έχουμε και τα τυχερά μας, αγκαλιές και φιλιά εδώ. Εσένα τα τυχερά σου ακόμα, Γιώργο, δεν έχουν περάσει. Είναι στα άλλα Και πληρώματα, παραδοσιακά. δεν έχουμε ακόμα πολλές αγκαλιές, σε λίγο θα έρθουν τα πολλά τυχερά. Γεια σου Σπύρο, χρόνια πολλά. Λοιπόν, Γενικά, η καρδιά... ίσως, λόγω της κρίσης, ειδικά τα δικά σου τα θέλγητρα, που είναι λίγο οι πιο τροφαντές υπάρξεις, δεν έχουν πλησιάσει ακόμα. Θα πλησιάσουν σε λίγο, έρχεται η ώρα. Εδώ λοιπόν η θερμοκρασία του περιβάλλοντος είναι 10-11 βαθμοί, των ανθρώπων πρέπει να είναι 35-38 και παραπάνω, 40. Δεν έχουμε θέμα με τον καιρό. Με βροχή, με χαλάζι, με ζέστη. Το πατρινό καρναβάλι δεν καταλαβαίνει από καιρό. Οι πατρινοί δεν καταλαβαίνουν από τις εξωτερικές θερμοκρασίες, τις θερμοκρασίες περιβάλλοντος. Όλα τα άλλα είναι και το επόμενο γκρουπ που μπαίνουμε λίγο στο θεσμό του αυτοφωτιστείτε. Καθώς ήταν παραδοσιακά ένας από τους ας πούμε από τα κριτήρια που έχουν χρησιμοποιηθεί για την παρέλαση του Σαββάτου, να χρησιμοποιούν τα μέλη στοιχεία για να αυτοφωτιστούν. Να λοιπόν έχουμε τις δάδες εδώ. Αυτό είναι επίσης ένα κομμάτι της πορείας του Κρυμμένου Θησαυρού. Παλιότερα η παρέλαση του Σαββάτου λεγόταν αυτοφωτισμός, δηλαδή ζητούσαν οι επιτροπές από τα μέλη των πληρωμάτων να είναι φωτισμένα με ένα δικό τους τρόπο, και αυτό το πλήρωμα κράτησε αυτή την παράδοση και κυκλοφόρησε με δάδες. Να θυμίσω ότι παλιότερα, και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο που έρχεται τώρα, παλιότερα λοιπόν έλεγα ότι ο αυτοφωτισμός ήταν το στοιχείο, αλλά θέλω να δείξει η κάμερα τη δουλειά που έχουν κάνει αυτά τα παιδιά που έχουν φτιάξει καπέλα που είναι παλιές λάμπες πετρελαίου στο κεφάλι τους
Και δεν είναι εύκολο πράγμα να διασκεδάζεις και να χορεύεις και να κουβαλάς αυτό το πράγμα στο κεφάλι. Δεν είναι πολλά μέλη το πλήρωμα, αλλά είναι... Όχι, είναι παρέες κιόλας. Όλα τα γκρουπ δεν έχουν να κάνουν με αριθμό μελών, με την έννοια των εγγραφών, αλλά και μια παρέα η οποία θέλει, αγαπά το καρναβάλι, κάνει την ομάδα της και βγαίνει. Είναι το γκρουπ 191 αυτό που περιέγραφες νωρίτερα, Γιώργο, και μας πάνε λίγο πίσω τουλάχιστον στον χρόνο. Δυστυχώς είναι πάρα πολύ ωραία τα καπέλα. Εξαιρετικά καπέλα. Και διευκρινίζουμε και το λέμε ότι είναι χειροποίητες κατασκευές. Έχουν περάσει νύχτες και μέρες για να φτιάξουν αυτά τα καπέλα, τα οποία είναι στη λεπτομέρειά τους τέλεια, θα έλεγα. Ναι, είναι καταπληκτικά. Κατασκευές που τις φτιάχνουν μόνοι τους οι περισσότεροι από αυτούς. Όλοι δηλαδή, οι περισσότεροι. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί τηλεθεατές της ΝΕΡΙΤ, σας λέμε καλησπέρα, μια καρναβαλική καλησπέρα από το κέντρο της πρωτεύουσας του καρναβαλιού της Ελλάδας. Από την Πάτρα, από την πλατεία Γεωργίου, η Πέννη Μακρύ και Γιώργος Κοντογιάννης θα είμαστε μαζί για να σας παρουσιάσουμε την ποδαράτη παρέλαση που είναι σε εξέλιξη, ξεκίνησε πριν από λίγη ώρα και βέβαια η καρδιά του καρναβαλιού χτυπάει στην Πάτρα και αυτή την ώρα παρακολουθείτε το πλήρωμα της Χαράς Αντιόχου που περνά. Θέλω να αποκαλύψεις εδώ στην κάμερα πόσα χρόνια βγαίνει στο καρναβάλι. Δεν έχει σημασία τα χρόνια. Είναι πόσους δρόμους έχουμε τρέξει και πόσα χιλιόμετρα είναι όλα αυτά και πόση χαρά έχουμε πάρει από αυτό. Είναι πολλά τα χρόνια. Να σε καλά, να σε καλά. Χρόνια πολλά και τον χρόνο. Η Χαρά η Αντιόχου λοιπόν, έλεγε η Πέννη, έλεγε ότι κάνει μια ομάδα πάνω από 30 χρόνια. Ακριβώς. Και είναι από αυτούς που τρέχουν και για τα θέματα. Έχει δίκιο που λέει χιλιόμετρα. Τρέχει όχι μόνο με αγωνία, τρέχει και με επιτυχία. Ένα από τα πληρώματα που έχουν γράψει η ιστορία είναι της Χαράς Αντιόχου, αυτό που πέρασε τώρα. Και βέβαια συνεχίζουμε με το πάλι τη σύμπραξη των γκρουπ 15, 8 και δεν είδα η καλά και 31, αν δεν έκανα λάθος. Μύθι, παραμύθι. Μας πάνε λίγο... Είναι η ομάδα Τάκης Ρούντος και τα λοιπά όλοι αυτοί. Ναι, μας πάνε λίγο σε παραμυθιάρικες στιγμές, σε ξεχωριστά και του χρόνου. Να είστε καλά και του χρόνου. Μύθι, παραμύθι. Πολλά παραμύθι. Να και μια όμορφη μικρούλα. Ποιο παραμύθι εσένα σου αρέσει? Μύθι, παραμύθι. Το γκρουπ της αρέσει. Σου είπε το όνομα του γκρουπ. Αυτό το παραμύθι της αρέσει, αυτό που ζει. Μπράβο, πάρα πολύ καλή. Καρναβάλι. Κέφι, χορός, χαρά, αισιοδοξία, ελπίδα. Και όχι μόνο, Γιώργο, αυτορμητισμός και δυναμικότητα. Δυναμικότητα να μπουν, να διασκεδάσουν, να το ρίξουν έξω. Δεν μπορεί κάποιος να καταλάβει πόσο αλλάζει κάποιος όταν μπαίνει στην παρέλαση του καρναβαλιού. Συμμετέχει, βγάζει όλη του την ενέργεια, Γιώργο. Και επειδή είμαστε και σε μια περίοδο έτσι εξελίξεων, πολιτικών, κάνω ένα συγκυρμό και να πω, πείτε μου αν υπάρχει μεγαλύτερη αντίσταση σε όσα τραβάμε από αυτό που ζούμε εδώ. Αυτή είναι η μεγαλύτερη αντίσταση. Η πιο μαζική, η πιο λαϊκή, η πιο στοχευμένη αντίσταση. Σήμερα 35.000 άνθρωποι στους δρόμους μιας πόλης, της πρωτεύουσας του ελληνικού καρναβαλιού, λένε όχι σε ό,τι επιβουλεύεται την Ελλάδα, την ιστορία της, την ψυχή της, την τέχνη της, το μέλλον της, την ελπίδα της και τη χαρά της. Και το λένε τραγουδώντας και χορεύοντας. Και για μένα αυτό είναι μια μορφή αντίσταση. Βέβαια σε καμιά περίπτωση συγχέεται με την καλώς εννοούμενη και ιστορικώς καταγεγραμμένη λέξη, γνωστή λέξη αντίσταση, αλλά είναι και αυτό μια μορφή αντίσταση. Είναι μια μορφή μηνύματος, ένα μήνυμα που θέλουν να στείλουν όλοι, ότι μπορούν μέσα στα προβλήματα, γιατί όλοι θα έχουν προβλήματα, όλοι έχουμε προβλήματα. Αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή ξεχνάμε λίγο τα εξαλείφουμε, δεν τα εξαλείφουμε, αλλά μπορούμε να προσπαθήσουμε μέσα σε αυτά να αντισταθούμε. Με αυτή την έννοια είναι αντίσταση. Είναι αντίσταση ηχηρή. Και έρχεται βέβαια και το επόμενο πλήρωμα και αυτό στα πλαίσια του αυτοφωτισμού φέρει τα δικά του κεριά και σίγουρα θα προκαλέσει. Κι άλλο αυτοφωτισμό εδώ. Ναι.
Είναι ένα κριτήριο που τα τελευταία χρόνια δεν απασχολεί την Κριτική Επιτροπή, οφείλουμε να πούμε. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι δεν επιλέγουν τα γκρουπ να έχουν. Γιώργο, και του χρόνου το μήνυμα μου φέτος είναι καθαρά πολιτικό. Ναι. Από τότε που βγήκε ο Αλέξης και ο Πελετίδης, δεν είμαι δεξιά, είμαι αριστερή πια. Ναι, αριστερά κάνεις έτσι. Και εύχομαι να βρούμε όλοι σύντροφο. Ορίστε. Λοιπόν, ο καθένας με τη δική του ευχή. αρχίσαν τα αιτήματα σιγά σιγά. Να σου πω, βρε Γιώργο, μήπως να τη δεις την κοπέλα, ψάχνει σύντροφο, να το δούμε λίγο. Θα σε αποκαταστήσω εγώ. Εν τω μεταξύ, Είναι έχω μια ένα καλή προβληματάκι επιλογή. εδώ μαζί σου, δεν ακούω τι μου λες, λίγο στον ήχο. Δεν με άκουσες τώρα που έλεγα για να παντρευτείς. Πρέπει να Στο κοιτάω τα επίμαχο χείλη σου, σημείο. Δεν με άκουσες, Γιώργο, δεν πειράζει. άστο. Να το λοιπόν. Λοιπόν, και η Μαρία δείξτε θέλει, του ρολογιού, η εμένα Μαρία μου αρέσει. θέλει με αριστερή κυβέρνηση, η Πρωθυπουργό Τσίπρα και Δήμαρχο Πελετίδη στην Πάτρα να βρει και σύντροφο, να βρει άντρα δηλαδή θέλει η Μαρία. Ναι. Εντάξει, νομίζω πως πρέπει να υποβάλουμε το αίτημα και στον Πρωθυπουργό και στον Δήμαρχο Πατρέων. Να, το ότι θα γινώσουν και εσύ χρυσό Πώς το- κουφέτο, δεν θα το περίμενες. Το σκουτεράκι γάιδαρο, πώς το βλέπεις? Εξαιρετικό. Εμένα μου αρέσει και η γιαγιά Πολύ στο καλό. πίσω μέρος. Εκεί αυτό το έρμο το ζώο γάιδαρος πόσα έχει σηκώσει, πόσα βάρη έχει μεταφέρει, πόσα έχει ακούσει. Ο Καραγκιόζης γκρεμίζει το σαράι λέγεται, είναι το πλήρωμα 149. Το πλήρωμα λοιπόν 149. Βέβαια σε αυτό το πλήρωμα αύριο θα έχουμε και άρμα όπως λένε εδώ τα στοιχεία μου. Αλλά προς το παρόν εμένα μου αρέσουν αυτοί εδώ οι τσολιάδες, η γκλίτσα τους. Κοίταξε τι ωραίοι που είναι. Έχουν πάρει από την παράδοση και από τον Καραγκιόζη τις ιδέες της στολής, έχουν φτιάξει κοστούμια που δεν έχουν κοστίσει πάρα πολύ, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία για καρναβαλικά. Να πούμε βέβαια κιόλας Γιώργο ότι ο Καραγκιόζης πολλά. αυτόν έλικε την καταγωγή του από την Πάτρα. Επομένως έχουμε και ένα τέτοιο στοιχείο που έχει αξιοποιηθεί. Εξαιρετικός. Παρακαλώ, εξαιρετικός. θέλω ο κύριος Γαλάτης να πει δύο λόγια Χρόνια στους πολλά, καλό τηλεθεατές της καρναβάλι, Μέρης. να είστε καλά, με Να είστε υγεία. καλά, και εσείς, και εσείς. Για το Κλίτσα Πάρτι παρακαλώ. Ψηφίστε μας για μια καλύτερη Ελλάδα. Να είστε καλά. Λοιπόν, να το λοιπόν. Γλίτσα πάρτι. Γλίτσα πάρτι, Λακοδήμαρχος. Να το λοιπόν, το έχουμε και αυτό το διαφορετικό. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και καλά σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο που μας παρακολουθεί από τη συχνότητα της Μέρης. Χρόνια πολλά και καλά. Είμαστε στην καρδιά του και είμαστε στην Πάτρα. Είμαστε στην πλατεία Γεωργίου και είναι σε εξέλιξη η μεγάλη παρέλαση. Η πιο πολυάνθρωπη λαϊκή γιορτή στην Ελλάδα, κυρίες και κύριοι, 35.000 άνθρωποι κάθε ηλικίας. Τώρα περνάει ένα πλήρωμα το οποίο έχει πάρει τη λαϊκή παράδοση του Καραγκιόζη και έχει δώσει το τίτλο «Ο Καραγκιόζης γκρεμίζει το σαράι». Και είναι ένας τύπος ο οποίος έχει ντυθεί Μπαρμπαγιώργος προφανώς. Ο Μπαρμπαγιώργος έχει τρεθεί, η συνοδεία του, το σόι του, όλοι οι συγγενείς εδώ. Και βέβαια να πούμε ότι στα πληρώματα αυτό το οποίο είναι απαραίτητο και χρήσιμο και κρίνεται από την Επιτροπή είναι να φορούν όλοι τους στη στολή όλα τα αξεσουάρ και βέβαια να παρουσιάζονται με ευπρέπεια, με σεβασμό στο θεσμό. Όλα αυτά κρίνονται αυτή την ώρα που παρελάβουν. Υπάρχουν μέλη της Κριτικής Επιτροπής που είναι ακροβολισμένα και παρακολουθούν την εξέλιξη. Και ό,τι λέγαμε ότι έπρεπε να ντυθεί. Ήρθε ο κύριος την κατάλληλη ώρα. Να, εδώ μ' αρέσει. Ο κύριος είναι όλα τα λεφτά. Γιναράς με τα όλα. Θέλω να δούμε τώρα αυτό που εμείς εδώ στο καρναβάλι λέμε μασκαράτα. Είναι αυτό που είναι πάνω από τη στολή, αξεσουάρ κατασκευασμένο, κρατιέται στο χέρι. Είναι βενετσιάνικη τεχνοτροπία, μας έχει έρθει από τη Δύση αυτό. Στο Βενετία κρατούν σε ένα άλλο είδος καρναβαλιού, βέβαια εκεί είναι καρναβάλι ιστορίας και μασκαράτες. Εδώ λοιπόν είναι μια μορφή μασκαράτας. Το πορτρέτο του βασιλιά είναι. Ναι, η είναι μασκαράτα. καθρέφτης. Και αυτό βέβαια είναι και ένα από τα κομμάτια που είπαμε ότι δημιουργούν. Βεβαίως. Να είμαστε μέσα στο κάδρο. Είμαστε μέσα στο κάδρο, Άγγελε. Σε 2 κάδρο είμαστε τώρα. Στο κυρίως κάδρο είμαστε. Είναι το Group 23 με τις μασκαράτες τους. Και άλλο κάδρο. Για πες τα Δημήτρη. Τα καλύτερα σας έχω, άντε. Έτσι, Τι άλλο έτσι, θέλετε? Έτσι, έτσι. Και
Τέτοια πορτρέτα δεν έχω ξαναδεί, τέτοιο ντουέτο. Να το στείλουμε αφιερωμένο στη Μέρκελ. Να δει πως περνάμε και τι κάνουμε. Να δει το δικό μας Ό,τι και να μας πορτρέτο. κάνει, ό,τι και να γίνει, εμείς θα διασκεδάσουμε Έτσι. και θα περνάμε καλά. Σωστά, πολύ ωραία. Να το μήνυμα λοιπόν. Ευχαριστούμε πολύ. Το πορτρέτο κρατάει λίγο, όπως καταλαβαίνετε. Εντάξει, το πορτρέτο έφυγε, μείναμε εμείς εδώ. Έφυγε. Απεσύρθη το πορτρέτο. Έμεινε το κάδρο, εσύ και εγώ. Να το λοιπόν και το επόμενο 191 διακοπές ρεύματος. Ο εκπρόσωπος του Γιάννης Κούτρης και βέβαια τα μέλη του πληρώματος αυτή την ώρα κρατάνε και τις κατασκευές στα χέρια και με σπιτάκια στο κεφάλι και άλλοι βέβαια με τις κολόνες τους. Ωραίο πλήρωμα. Έχουν και αυτοί μασκαράδα, έχουν και αυτή κατασκευή πάνω τους. Και τώρα έρχεται ένα καλλιτεχνικό πλήρωμα, το οποίο δεν έχει νουμεράκι, δεν ξέρω τι νούμερο έχει, δεν βλέπω. Αυτά, αγαπητοί τηλεθεατές, στη διαδρομή από το ξεκίνημα μέχρι την πλατεία Γεωργίου, τα μισά καταστρέφονται. Νούμερα, ταμπέλες, πινακίδες. Δεν μένει τίποτα. Στο τέλος Και της... οι καταστάσεις που έχουμε μερικές φορές, ξέρεις έτσι. Πώς περνάτε? Πάρα πολύ ωραία εσείς. Πάρα πολύ ωραία κι εμείς. Είσαστε εντυμένοι. Κινούμενα σχέδια. 45. Το 45, κινούμενα σχέδια. Κινούμενα σχέδια. Έλεγα λοιπόν ότι οι περισσότεροι φτάνουν στο τέλος της παρέλασης που είναι γύρω στα 3,5-4 χιλιόμετρα και θέλουν ράψιμο. Αρχίζουν οι μαμάδες στο σπίτι λοιπόν, τις βελόνες και τις κλωστές για να είναι η στολή έτοιμη αύριο στην παρέλαση να είναι καλή. Γιατί σίγουρα κάποιος θα πέσει πάνω στον άλλον, κάτι θα κουνηθεί, θα αγορέψει, θα σκιστεί, θα τραβηχτεί. Αρχίζουν τα συνεργεία, απόψε είναι βραδιά συνεργείο. Ξαναράβονται οι στολές, ρετουσάρονται, κουμπιά, όλα τα πάντα είναι έτοιμα για αύριο. Έλα Γιώργο μου, έλα. Έλα Γιώργο. Θέλω να μιλήσουμε πολύ σοβαρά. Θα μιλήσουμε πολύ Ναι, εντάξει, έχεις δίκιο, Τα πρέπει να καπέλα είμαστε μας πιο όμως. καρναβαλικοί. Συγγνώμη. Έτσι. Όχι, θα τσακωθούμε. Τα καπέλα είναι της Ντούλης Δημητροπούλου. Έχουμε κάνει πολύ ωραία δουλειά στα καπέλα, τα οποία μας τα φτιάξε η Ντούλη Δημητροπούλου. Εντάξει Γιώργο μου, εντάξει. Πού είσαι εσύ, πού ήσουν εσύ να έρθεις να μας πεις? Πρέπει να... Βάλε μια στολή. όχι, θα βάλουμε στολή, εντάξει. Αστειευόμαστε βέβαια, είναι άνθρωποι που ξέρουν να διασκεδάζουν, να σατυρίζουν, να καυτηριάζουν, γιατί η στολή στο καρναβάλι στην Πάτρα είναι συνυφασμένη με σάτυρα, με γέλιο, με διαφορετική αμφίεση. Εμείς βέβαια έχουμε αυτή τη λεπτομέρεια στο καπέλο. Γιώργο, και Μ' εσείς και αρέσει το πάρα κόμπο πολύ σου. αυτό το γκρουπάκι που βλέπω εδώ, το πλήρωμα. Γεια σου Γιώργο μου. Χρόνια πολλά, καλό καρναβάλι να έχουμε. Πες νούμερο και θέμα. Έχεις γράμμα. Α, το έχεις γράμμα, πού είσαστε? Το γράμμα δεν βλέπω. Έλα Σπυριδούλα, έλα. Ποιος θα μιλήσει? Γεια σας. Πώς σε λένε? Έχεις γράμμα λέγεται το... Εύελιν, πού είσαι Εύελιν? Πού είσαι? Καλό καρναβάλι, να είστε καλά. Έχεις γράμμα λοιπόν. Ωραίο γκρουπ. Δεν ήταν το γράμμα, γι' αυτό τους είχα γνωρίσει από Μας νωρίτερα. αρέσουν και τα κομφετί σας και με τα όλα σας, με τα χρυσά σας. Είναι από με τα τα- πληρώματα που παίρνουν βραβεία κάθε χρόνο και που κάνουν πάρα πολύ ωραία δουλειά, κάνουν καταπληκτικές στολές. Εδώ. Να δείξουμε να δείξει η κάμερα το φάκελο με το γράμμα. Βεβαίως. Αυτός είναι ο φάκελος και το γράμμα. Σοφία Στεργίου, αγαπημένη φίλη, αγαπημένη φίλη. Αγαπημένη φίλη. Και σύζυγος με γιο, Μάκης με Ηλία. Σας αγαπώ, χρόνια πολλά και του χρόνου. Πάρα πολύ καλή. Το τραγούδι λέει Και χορογραφημένη παρέλαση, Άρη, Γιώργο, το τραμ έρχεται. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Προσέξτε κυρίες και κύριοι, αγαπητοί τηλεθεατές. Προσέξτε την κατασκευή που έχουν στο κεφάλι τους, στο καπέλο τους. και το πλήρωμα που βλέπετε είναι από αυτά τα οποία έχουν βραβευτεί για πάρα πολλά χρόνια, καθώς έχουν συμμετάσχει στο κρυμμένο θησαυρό, αλλά ταυτοχρόνως έχουν βραβευτεί και για τα στοιχεία της στολής τους, για το καπέλο τους, για τις δημιουργίες που κρατούν στα χέρια την εκάστοτε χρονιά. Από τα πληρώματα που βραβεύονται κάθε χρόνο για τις λεπτομέρειες της κατασκευής της στολής τους. Και αύριο το συγκεκριμένο πλήρωμα θα έχει και ένα εξαιρετικό άρμα και με έμπειρους οδηγούς στο άρμα, και βέβαια θα έχει μια διαφορετική πινελιά να δώσει στο καρναβάλι.
Και μου αρέσει Χρόνια γιατί πολλά είδα στην και Ρώμη. χορογραφία. Μην Ναι, το ξεχνάμε. κάνανε χορογραφημένη Κάνανε παρέλαση. χορογραφία. Κάποτε πριν χρόνια στην πλατεία Γεωργίου συνηθιζόταν να χορογραφούν τα πληρώματα για να στέλνουν καλύτερο μήνυμα. Σήμερα λοιπόν ο Αρίστος το έστειλε το μήνυμα και πάμε στο επόμενο γκρουπ. Ο Βιολιτζής δεν είναι του πληρώματος. Πώς λέγεται το πλήρωμα? Καλά, είμαστε εφημερίες ανακοινωμένες. Τα νέα τα βγάζουμε πριν τα νέα που τα ξέρουν αυτοί. Μπράβο, πολύ ωραία. Περνάμε ωραία παιδιά. Χρόνια πολλά και του χρόνου. Χρόνια πολλά. Και του χρόνου, και του χρόνου. Να μας πούνε τις πηγές τους, μιας και είμαστε και εμείς στο κλάδο Κοίταξε, είναι- των δημοσιογράφων, Γιώργο, δημοσιογράφοι είμαστε και εμείς, να μας πούνε τις πηγές που ξέρουν τόσο τα θέματα πριν. Κοίταξε, δες τι ωραίο ύφασμα έχει, Ναι. τι ύφασμα βρήκαν. Αυτό λέγεται patchwork, είναι σπάνια να βρεις τέτοιο ύφασμα. Είναι ύφασμα που κοστίζει, έχει επάνω εφημερίδες, είναι φτιαγμένο από τίτλους εφημερίδων από όλο τον κόσμο, από όλη την Ευρώπη και τον κόσμο και ταιριάζει με το θέμα τους. Αυτά λοιπόν εδώ στην Πάτρα, κυρίες και κύριοι, τα ψάχνουμε εμείς με το μικροσκόπιο και τα βρίσκουμε. Είναι η πεμπτουσία, ξαναλέω, του καρναβαλιού. Είναι απίστευτο το πόσο εφευρίσκεις και να χρησιμοποιήσεις και άλλα υλικά που δεν φανταζόσουν ποτέ ότι θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν. Και πάμε στο επόμενο, ήδη το βλέπουμε. Wow. Πολύ ωραίο γκρουπ και αυτό. Νομίζω ότι δίνει το δικό του στίγμα με τα καπέλο του και βέβαια και με τις στολές του. Και βλέπω ότι έχει και αρκετά μέλη το συγκεκριμένο. Χρόνια πολλά και καλά. Και πολλά άτομα. Τι έχετε ντυθεί, μαντάμ, εσείς? Ορίστε. Για πείτε στην κάμερα μια ευχή στον κόσμο που μας βλέπει σε όλη την Ελλάδα. Μια ευχή στον κόσμο που μας βλέπει σε όλη την Ελλάδα. Υπομονή. Υπομονή. Υπομονή και ψυχραιμία. Υπομονή λοιπόν και εμείς λέμε. Υπομονή, λέει η Σία. Και πολλά. Βέβαια θα ήταν καλό και κάποιος να μας πει και ακριβώς και το πλήρωμα εδώ, καθώς είπαμε τα πλακά τους. Για πείτε μου λίγο τι είστε ντυμένοι. Film noir. Film noir, πολύ Film ωραίο. noir. Πολύ ωραίο γκρουπ. Υπάρχουν και πολλοί βέβαια. Τα σέβη μας σας πρώην πολλά. αντιδήμαρχε. Περνάνε και πρώην αντιδήμαρχοι. Και το πρώτο. Γιώργο. Στο είπα εγώ ότι σιγά σιγά θα αρχίσουν τα Αυτό που παιδιά. είδες ήταν μισή διοίκηση νοσοκομείου μεταπιεσμένη. Να το Ο βάλουμε στο παιδί. υποδιοικητής και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Και ό,τι είπαμε, ότι το παιδί έχει προβλήματα. Αυτή είναι η Πάτρα, κυρίες και κύριοι. Αυτό είναι το καρναβάλι. Αυτός είναι. Πολύ ωραία. Σε λίγα λεπτάκια, Γιώργο, να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Και βέβαια επιστρέφουμε εδώ, στην Έρη και πάντα στην Πάτρα και στην πλατεία Γεωργίου. Γιώργος Κοντογιάννης. Την κόρη μου την Δήμητρα που με βλέπει τώρα. Γεράκι θα γεννώ να σώσω την ψυχή μου. Μα δεν μ' αφήνει ο διάβολος που έχω μες στο βρακί μου. Την Κυριακή με το Βήμα. Σκανδαλιστικές και βομολογικές ελληνικές παροιμίες. Μια συλλεκτική έκδοση που συγκεντρώνει για πρώτη φορά όλες τις διασκεδαστικές, τολμηρές φράσεις και παροιμίες που έχουν διασωθεί από τη λαϊκή μας παράδοση στην αυθεντική τους μορφή. Μαζί, ο δεύτερος τόμος για τον κόσμο του καφέ. Η παραγωγή και τα είδη του αναχώρα, τα χαρμάνια, η ιστορία και η διαδρομή του, τα καφενεία, αλλά και η οικονομική και κοινωνική του διάσταση. Βήμα της Κυριακής. Από το 1961 πολλά πράγματα άλλαξαν. Ευτυχώς, μερικά παρέμειναν απολύτως ίδια. Όπως η ποιότητα κοσμικών. Κοσμικών, η ελληνική διαχρονική αξία που μας γλυκαίνει και στη Γλυφάδα, στην κεντρική πλατεία. Τεχνολογία από το μέλλον σε τιμή που σκέφτεται το παρόν. Ηλιακοί θερμοσύφωνες FL Μαλτέζος. Μαλτέζος. Ποιότητα και συνέπεια. Ελάτε στην έκθεση Chem Franchise και σιγουρέψτε το επαγγελματικό σας μέλλον. Επιτυχημένες εταιρείες με νέα και πρωτότυπα κόνσεπτ σας προτείνουν συνεργασία. Έκθεση Chem Franchise 27 Φεβρουαρίου έως 2 Μαρτίου στο ΜΕΚ Παιανίας.
Κυρίες και κύριοι, ξανά εδώ στην πρωτεύουσα του ελληνικού καρναβαλιού, αγαπητοί τηλεθεατές της ΝΕΡΙΤ από την πλατεία Γεωργίου της Πάτρας, ο Γιώργος Κοντογιάννης και η Φέννη Μακρύ. Είμαστε εδώ και βέβαια βγάζουμε selfie. Πώς το λένε το πλήρωμα, τι θέλεις να πεις? Άγνωστη χώρα, Terra Incognito, Group 148. Το παλεύουμε και δεν μασάμε. Συνεχίζουμε. Και καλό καρναβάλι. Έτσι, δυνατά. Χρόνια πολλά, να είσαι καλά. Να πάρεις και το κινητό σου. Το κινητό σου, μην το ξεχάσεις. Όματος. Φοβερό. Πολιτιστικό σύλλογος Γεροκομείο. Ωραία, καρναβάλι 2015, Group 129. Dancing with all stars. Φοβερή η σκηνή της Σπεράντζας Βρανά με τον Φωτόπουλο στον αόματο, που έκανε αόματος και το έλεγε Σπεράντζα. Ακαπέλα πες, Γιώργο, τι συνέβη στην ταινία? Γιατί ακαπέλα είναι και το επόμενο πλήρωμα που έρχεται στην πλατεία Γεωργίου. Βλέπετε ΝΕΡΙΤ, είσαστε στην Πάτρα, ακόμα και αν είσαστε σε όλη την Ελλάδα. Ακαπέλα Πιερότη, το καλύτερο καρναβάλι στην Ελλάδα. Να δείτε όλοι στην Πάτρα, τίποτα άλλο. Να το λοιπόν, Έλεγα ό,τι λοιπόν το έλεγα. φοβερή σκηνή στην Κάλβικη Λύρα που έλεγε ο Φωτόπουλος αόματος. Και πέρναγε η Σπεράτσα και του λέει ανακατήστε ένα μπουλιακά. Μετά Γιώργη. Αναρωτιέμαι αν βγάζαμε όλη αυτή την τρέλα καθημερινά, τι θα γινόταν στην Ελλάδα. Σωστό. Απορίας άξιων. Σωστό. Ας το κρατήσουμε σαν ρητορική ερώτηση βέβαια, γιατί δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να γίνει. Βλέπουμε εδώ και κάποιους καρναβαλιστές μας στέλνουν μηνύματα. Θα μας πούν τι θέλουν να μας πούν. Και Γιώργο, στη συνέχεια θα ήθελα, έδωσες ένα μικρό στίγμα, επειδή εμένα η αγαπημένη μου ταινία είναι ο Μπακαλόκατος, να κάνεις και λίγο Ζήκο. Επίκαιρος είναι και ο Ζήκος. 200 κιλά ιδία, κάθεσαι εδώ. Για ελάτε να σας δούμε. Χρόνια πολλά. Καλά να περάσουμε. Καλό καρναβάλι και Να πάλι είμαστε να έχουμε καλά, υγεία. να είμαστε καλά Δημήτρη, Ευχαριστούμε και του πολύ. χρόνου και του χρόνου. Δημήτρης Δημησιάνος, από τους πιο γνωστούς παλιούς καρναβαλιστές, στο πλήρωμα 74. Πλήρωμα 74 με ιστορία και βέβαια δεν είχε μαζί του και το... Το Τενεκέ, τη Το Λάτα. Τενεκέ. Την είχε δίπλα του την είχε. Α, την είχε και δεν τον βάλαμε να τη Αυτή χτυπήσει. λοιπόν είναι μια ομάδα η οποία χτυπάει Τενεκέδες. Ναι, είναι απίστευτο. Νομίζω Κάθε αντικαθιστούν φορά- και συνεχίζουν οι μπούλες. Και ακριβώς. Είναι το παλιό έθιμο της μπούλας που ξεκίνησε από την Άνω Πόλη και που χτυπούσαν τενεκέδες, δηλαδή τενεκεδάκια, τα έφερνανε Ήταν απίστευτο. κάθε είδους κρουστό, ό,τι μπορούσε να κάνει, να παράγει ήχο. Χρόνια Ήταν πολλά σε όλους. Ένας σε όλους. ξεχωριστός Χρόνια χαρακτηρισμός. πολλά. Έχουμε και τα φιλιά. Ήταν ξεχωριστός ο χαρακτηρισμός της μπούλας. Μπορεί να τον χρησιμοποιούμε γενικότερα ως τη μεταμφίεση, αλλά στην Πάτρα υπήρχαν συγκεκριμένες στολές αναφορικά με την μπούλα. Δεν ήταν οποιοσδήποτε μασκαράς μπούλα. Έχουμε λοιπόν πολλά στο πατρινό καρναβάλι και θα πούμε και ακόμα περισσότερα και αύριο για την ιστορία του, για την πορεία του, για τις δράσεις του, για τις εκδηλώσεις του, για την ξεχωριστή του σημασία και πορεία. Και με τα γυαλιά εδώ στην νυχτερινή, τον τυφλώνε τα φώτα. Έχουμε κερδίσει πολλές χρονιές, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί τηλεθεατές της ΝΕΡΙΤ, το στοίχημα με τον καιρό στο καρναβάλι της Πάτρας, γιατί το καρναβάλι γίνεται χειμώνα και το έχουμε κερδίσει από το στοίχημα. Έχουμε τώρα κάνα 2 χρόνια που εν μέρει το χάνουμε. Έχουμε όχι και τόσο ευίωνες προβλέψεις για αύριο, αλλά θα τις πολεμήσουμε, θα το πολεμήσουμε. Ό,τι καιρός και να είναι δεν πτωεί ούτε τους καρναβαλιστές, πόσο μάλλον εμάς. Τι ωραία μάσκα, τι ωραία. Πόσα χρόνια Γεια τα σας, γεια σας. αυτά τα ωραία μάτια, πόσα χρόνια τα βγάζει στο καρναβάλι. Πολλά. Να είστε καλά. Τα φιλιά μου, στη Μαρία και στη Φωτεινή, στις ανιψιές μου. Πού είναι? Πού είναι, σε ποια πόλη? Εδώ είναι, αλλά δεν είναι εδώ σήμερα, τα φιλιά μου. Τους στέλνουμε μήνυμα από την πλατεία. Εμείς στέλνουμε τα φιλιά σε όλες τις Μαρίες της Ελλάδας. Μιας και είναι και επίκαιρο και το όνομα και μιας και στέλνουμε και μηνύματα παντού, στέλνουμε σε όλη την Ελλάδα τους χαιρετισμούς μας και του χρόνου να είστε εδώ. Σας περιμένουμε όλους στο καρναβάλι στην Πάτρα και βέβαια σε λίγο έρχεται το Frozen. Εμείς δεν παγώνουμε, δεν κρυώνουμε, το είπαμε. Οι εξωτερικές θερμοκρασίες δεν μας επηρεάζουν, δεν μας ρίχνουν, δεν μας φοβίζουν, ακόμα και αν βρέχει, ακόμα και αν χιονίζει. Όπως έλεγε ο αείμνηστος παλιός δάσκαλος της παρουσίασης των καρναβαλιών της πόλης, ο αγαπημένος μας και μέρη πατρινός, ο Αλκιστέας, που κάθε χρόνο τον θυμόμαστε, τον τιμούμε πάντοτε και έχει δεθεί
η φωνή του και η παρουσία του με το Πατρινό Καρναβάλι και τον Κρυμμένο Σταυρό. Εδώ η θερμοκρασία είναι διαφορετική από ό,τι σε όλη την Ελλάδα. Έτσι έλεγε. Ακριβώς. Μοναδικός αλκυστέας και είναι εξαιρετική τιμή για εμάς να κρατάμε τα μικρόφωνα της διαδοχής. Ευχαριστούμε πολύ την Έρη για τη μετάδοση του Πατρίνου Καρναβαλιού που είναι εδώ και που δείχνει τι ακριβώς συμβαίνει στην Πάτρα. Να το πούμε και αυτό γιατί νομίζω χρειάζεται ακριβώς τα τουριστικά προϊόντα των περιοχών να αναδεικνύονται. Πάμε λοιπόν στο Frozen. Γεια σας, χρόνια σας πολλά. Χρόνια πολλά και του χρόνου να είμαστε καλά. Παγωμένη, Frozen. Frozen, παγωμένη. Σκατάψεξ. Α, πα. Μα γι' αυτό είναι σκατάψεξ. Και ξέρεις κατεψυγμένες όπως είναι σκατάψεξ, μπορεί να ψτομηθούν πουθενά. Πάντως Γιώργο, εκεί που κρύωνες νομίζω σε στάθηκες λίγο, τώρα είμαστε καλά. Σε στάθηκα βέβαια, χρόνια πολλά. Αν και είμαστε τώρα full στην κατάψυξη, είμαστε μέσα στο group. Κατάψυξη. Μαμάδες με παιδιά, μπαμπάδες. Είναι επίσης ένα πλήρωμα το οποίο σου κάνει καταπληκτική δουλειά στη στολή, στο καπέλο, σε όλα, έτσι. Χρόνια πολλά! Με τη μικρή αγκαλιά λοιπόν έβγαλε ο κύριος στην παρέλαση. Γεια σου Βασίλη μου, γεια σου Βασίλη, αδερφέ, χρόνια πολλά να είστε καλά. Χρόνια πολλά να... Έλεγα προηγουμένως Γιώργο ότι είναι πραγματικά αξιοσημείωτο το γεγονός ότι βγαίνουν ολόκληρες οικογένειες και τώρα νομίζω ότι έρχεται ένα γκρουπ, ιστορικό, βροντερό, δυνατό, παραδοσιακό, ασπρόμαυρη. Νάτι λοιπόν, χρόνια καρναβαλιστές, με δική τους γνώση της ιστορίας του καρναβαλιού. Είναι το πλήρωμα που λέγαμε πριν, το 74. Ο Μάκης ο Στεφάτος, Ινδιάνος, παίζει drums. Χρόνια πολλά Μάκη μου, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, να είναι καλά η Πάτρα. Να κάνει τέτοια κανένα έτσι. Εξαιρετικό γκρουπ. Πραγματικά νομίζω Γιώργο ότι στέλνουν ξεχωριστό τρόπο το μήνυμά τους. Μπορούν όλοι ασπρόμαυρα και κάθε χρόνο παρελάβουν με ασπρόμαυρα. Είναι πιστοί σε αυτή την επιλογή τους, είναι πιστοί στην αγάπη τους στο ασπρόμαυρο και βγαίνουν πάντα έτσι, αλλά με διάφορα αξεσουάρ. Με ασπρόμαυρα και με κρουστά, κάθε μορφής κρουστά, τύμπανα, μέχρι και ντενεκεδάκια με σίδερα και που είναι απίθανοι. Αρκεί να κάνουν θόρυβο, αρκεί να είναι η ξεχωριστή της παρέλασης. Ναι, μεν σταθερή, αλλά και ξεχωριστή. Να πάμε λίγο στα ταμπούρλα, Γιώργο. Φοβάμαι ότι δεν θα ακούμε εκεί αν πάμε και μας παίξουν λίγο τα κύμπαλα. Είναι άνθρωποι όλων των γενναιών, έτσι. Βγαίνουν με τα παιδιά τους, βγαίνουν... Χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά. Και οι κυρίες με τις φλερέζες τους, με τα καπελάκια τους, με άλλα στολίδια, με στέκες, με γυαλιά. Τα άπλυτα βγήκαν στην πόρα, έλεγε μια κυρία. Χρόνια πολλά. Εφημερίδες, κοίταξε, δημιουργίες καπέλων με υλικό την εφημερίδα. Πώς μπορεί κάποιος να το αξιοποιήσει? Γεια σας! Πατρίνο Καρναβάλι για πάντα, forever, είναι την καλύτερη μου τύχη. Είναι φαντασμαγορικό, είναι ενθουσιώδες, είναι εξαισιώδες. Νόνα μου φυλάκια. Ζήτω Τσίπρας! Γεια! Να τα λοιπόν τα μηνύματα του κόσμου, των παιδιών, στέλνουν τους χαιρετισμούς και τα φιλιά τους. Και το group, να πούμε, το 74 είναι από τα μέσα μεγάλα στη χαρά group. Κάποιος φώναξε ζήτω Τσίπρας. Ναι. Είναι αυτό που λέγαμε παλιά. Είναι αυτό που λέγαμε παλιά. Σαν να φωνήσουμε όλοι μαζί, ζήτω το έθνος. Μπράβο παιδιά. Εγώ και το απορώ χρόνο. πως δεν έχουν πει ζήτω ο Βαρουφάκης. Το επιμένουμε αυτό. Δεν προλάβανε. Δεν πρέπει να προλάβανε οι καρναβαλιστές να το τσεκάρουν. Χρόνια πολλά, να σε καλά, χρόνια πολλά. Δεν προλάβανε λοιπόν τον Υπουργό Οικονομικών γιατί είχε τέτοια ζήτηση, αν και συζητήθηκε, αν και απασχόλησε τόσο όλους όσους ασχολήθηκαν με τις οικονομικές εξελίξεις, όλους με τις πολιτικές εξελίξεις. Απασχόλησε το γυναικείο πληθυσμό, Γιώργο, ούκο λίγα ρεπορτάζ έγιναν γι' αυτό. Το καρναβάλι δεν ήταν φέτος, αλλά του χρόνου νομίζω θα φτιάξουν κάτι.
Θέλω να πω ότι το Καρναβαλικό Συνεργείο αποπειράθηκε να προσθέσει τον Υπουργό Οικονομικών στο άρμα με τα πολιτικά πρόσωπα, αλλά δεν το πρόλαβε. Δεν το πρόλαβε. Ήταν φέτος βέβαια και η περίοδος αρκετά μικρότερη σε σχέση με τις προηγούμενες χρονιές. Επομένως καταλαβαίνουμε ότι χρειαζόταν και περισσότερος χρόνος για να καλυφθούν και οι αλλαγές. Μην ξεχνάμε ότι είχαμε και εκλογική αναμέτρηση, αλλά είδαμε προηγουμένως Σαμαράς, Τσίπρας και Μέρκελ ήταν πρωταγωνιστές. Και νομίζω ότι υπάρχουν και πληρώματα, Γιώργο, τουλάχιστον στην κατάσταση που είδα, που καυτηριάζουν και σατυρίζουν τα πολιτικά πρόσωπα όλου του σκηνικού και του ντόπιου δυναμικού των παραγόντων της Πάτρας. Γιατί και οι παράγοντες της Πάτρας αγαπούν το καρναβάλι και τους αρέσει η σάτυρα. Ασφαλώς. Δεν ξέρω τι θερμοκρασία έχετε, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί τηλεθετές της Νέριτ, σε κάποια μέρη της Ελλάδας που μας βλέπετε μακριά από την Πάτρα και που ίσως οι θερμοκρασίες είναι πιο παγωμένες από ό,τι εδώ. Αλλά εδώ ήδη άρχισαν να κυκλοφορούν οι πρώτοι ημίγυμνοι, ζεσταμένοι, θερμανμένοι. Είναι λίγο ζεστή. Είναι ζεσταμένοι, θερμανμένοι. Ναι. Νομίζω απλά... Πες το λόγο σου. Παρακαλώ. Πες, μια ευχή. Είδα Πάτρα, κορυφή, πρώτη φορά φέτος. Best. Πρώτη φορά έρχεσαι. Πάτρα, best. Από πού έρχεσαι? Εμείς ερχόμαστε από πολύ μακριά. Από Ήο. Από την Ήο μάλιστα. Και εντάξει, η κορυφή. Άσε καλά, χρόνια πολλά. Εντάξει, από την Ήο στο Πατρινό Καρναβάλι. Στέλνουμε τα μηνύματά μας και τους χαιρετισμούς μας. Αλλά να πούμε βέβαια ότι έχουμε και άτομα τα οποία μπορεί να μην συμμετέχουν σε πληρώματα, αλλά με το που βρίσκονται στην Πάτρα φορούν τις στολές τους και βγαίνουν. Γιαννάκη, χρόνια σου πολλά, Γιαννάκη. Και μιας και είδα αυτό, τον κύριο με το μαύρο, να πούμε ότι στην Πάτρα έχουμε και τα ντόμινο, έχουμε και τα μπουρμπούλια. Έναν θεσμό που έχει γεννηθεί στην Πάτρα, για πολλά χρόνια μεσουρανούσε στις καρναβαλικές περιόδους. Τα μπουρμπούλια, κυρίες και κύριοι, είναι μια ιστορία που ξεκίνησε στη δεκαετία του 30. Η ιστορία λέει ότι ο θεατρώνης του Δημοτικού Θεάτρου, ονόματι Λοβέρδος, παππούς του μέχρι πρότινος Υπουργού Παιδείας, πατρινού στην καταγωγή, βουλευτή, δέχτηκε επίθεση από τους εργάτες της εποχής ότι δεν μπορούσαν να παρακολουθήσουν τους χορούς που γίνονταν στα χρόνια πολλά. Τι τραβάμε κι εμείς! Χρόνια πολλά και του κλάδου! Πώς να μην τραβάει ο Γιώργος αφού είχε και την κοπέλα στους ώμους του. Πήγαν λοιπόν, παρακάλεσαν το θεατρόνι οι εργάτες ότι δεν είναι δυνατόν να γίνονται οι χώροι αργά, δεν μπορούν να τους παρακολουθήσουν και δεν έχουν και την οικονομική δυνατότητα. Έτσι λοιπόν ο θεατρόνις τότε του θεάτρου, κάπου στο 30, τους βράδια θα κάνουμε κάποιους λαϊκούς απογευματινούς χορούς που θα ξεκινούν στις 9, οι άντρες θα έρχεστε με τα ρούχα σας, τα κοστούμια σας και οι γυναίκες με μαύρο ντόμινο. Και τόσο θα τα πούμε, έτσι μωρέ θα έρχεστε λέει και μάσκα. Έτσι χωρίς το λες μπουρμπούλια όπως είστε. Και έμεινε η λέξη μπουρμπούλια. Και οι φήμες λένε και η ιστορία έχει γράψει ότι πολλοί σύζυγοι είχαν την τύχη να πέσουν στα πλοκάμια της ίδιας συζύγου. Δεν άλλαζε η τύχη. Ακόμα και στα μπουρμπούλια. Τώρα λοιπόν έχουμε περάσει και στο επόμενο πάρα πολύ ωραίο πλήρωμα. γκρουπ με πάρα πολύ ωραίες στολές και πάρα πολύ ωραία μασκαράτα, καπέλο κτλ. Φτιαγμένα στο χέρι. Καλλιτεχνική αμφίεση. Χρόνια πολλά και του χρόνου. Νομίζω είναι η Ρασταφόρη και είναι το πλήρωμα 159 που βρήκε τον κρυμμένο θησαυρό φέτος. Είναι λοιπόν το πλήρωμα που μαζί με το 66 βρήκαν τον κρυμμένο θησαυρό που ήταν κρυμμένος και βέβαια είναι η πρώτη σε αυτό και ένα κορυφαίο έχει διοργανώσει. Συγχαρητήρια! Βρήκατε τον κρυμμένο θησαυρό. Το βρήκαμε. Άλλη μια φορά το βρήκαμε. Ωραίο το παιχνίδι, ωραίο το καρναβάλι. Ο καιρός μας έχει βοηθήσει σήμερα. Δώσε μία. Μακάρι να τα πάμε έτσι και αύριο. Να είσαι καλά. Μακάρι. Χρόνια πολλά. Χρόνια καρναβαλιστές. Παρακαλώ. Κρήτη, μάνα Κρήτη και Πάτρα, όλα αδέρφια. Χρόνια πολλά σε όλη την Ελλάδα να πούμε. Όλη την Ελλάδα και για όλη την Ελλάδα είναι εδώ το Πατρινό Καρναβάλι. Η πρωτεύουσα του καρναβαλιού, η Πάτρα, στέλνει μήνυμα χαράς και ποιου αντίσταση σε ό,τι κακό.
Εμείς να πούμε ότι είμαστε στην πλατεία Γεωργίου σε ζωντανή σύνδεση με την Έριτ από τις 7 και 4 για να παρακολουθήσετε ό,τι συμβαίνει. Γιώργος Κοντογιάννης στο μικρόφωνο. Και Πέμπη Μακρύ. Θα είμαστε μαζί και αύριο στη μεγάλη παρέλαση και βέβαια έρχεται το επόμενο γκρουπ. Τώρα το βλέπω ανάποδα, Γιώργο. Είναι 92. Είναι το 92 είναι. Το 92 έρχεται και βέβαια η Κορίνθου, ένας από τους κεντρικούς δρόμους που εξελίσσεται η παρέλαση, έχει γεμίσει με χρώματα. Χρώματα λαοθάλασσα και φιού, λαοθάλασσα δύναμης και λαοθάλασσα ενέργειας. Η στολή εδώ είναι φτιαγμένη από λινάτσα, από σακί. Ναι. Κοίταξε τώρα αυτό το Φαντάζεσαι αν υλικό. πει και βρέξει αύριο τι έχει να γίνει το σακί, Αυτό το υλικό όμως, Γιώργο, μπορεί που για λέμε κάποιους να είναι απλό. κούφια η ώρα που τα ακούει. Είναι ξεχωριστό. Και τα καπελάκια τους. Εντάξει. Να λοιπόν και ο... Τα σκιάχτρα, γκρουπ 72. Ποέτα, παντρευτήκατε. Ναι, σήμερα. Μερά. Ναι, ναι. Σκιάχτρα. Πάρτε κουφετάκια, είναι ωραία, φρεσκότα. Μπράβο, πολύ ωραία. Το κουφετάκι. Θα το βάλω στο μαξιλάρι μου. Το μαξιλάρι του με το καμπρό. Κουφετάκι. Ορίστε, μιας και είπαμε για νύχια, Ωραία, έρχεται το φύλαξε κουφέτο. το. Στα Γιάννενα. Πολλά φιλιά στα Γιάννενα. Να είστε καλά. Γεια. Γάμο τα σκιάχτρα και γάμο. Α, και γάμο τα σκιάχτρα. Ναι, ωραία. Όχι και γάμο τα σκιάχτρα, και γάμο τα Και γάμο σκιάχτρα. τα σκιάχτρα. Ήτανε αλλού ο τόνος, Γιώργο, μην Πήρα μου μπερδεύεσαι. χρόνια πολλά και το χρόνο. Εδώ. Χρόνια πολλά, καλό καρναβάλι να έχουμε. Και του χρόνου, να είστε καλά. Χρόνια πλήρωμα 41. Ακόμα 41, βλέπω Είναι γνωστές μια ομάδα πολλά φυσιογνωμίες, χρόνια, ναι. καρναβαλιστές χρόνων με εξαιρετική στολή. Κανάι, I love you.